Τι γίνεται YouTube? Σε αυτό το βίντεο θα κάνω μια αναλυτική παρουσίαση του Dual Casino. Σε ένα υπέροχο νέο καζίνο που έχει πολλά εξαιρετικά χαρακτηριστικά. Και δεν το λέω απλά έτσι. Είμαι πραγματικά ενθουσιασμένος γι' αυτό και ένας λόγος είναι ακριβώς εδώ. Αυτός είναι ένας παίκτης που έστειλα προχθές. Έχει $700 σε παιχνίδι. Αλλά κοιτάξτε αυτή την επιλογή εδώ. Αυτό εκεί είναι μια επιλογή φιλοδορήματος. Οπότε μόλις πληρωθώ για την παραπομπή αυτού του παίκτη, μπορώ να του δώσω πίσω κάποια χρήματα επειδή εγγράφηκε με το δικό μου σύνδεσμο. Και δεν μπορώ να υποσχεθώ ότι θα το κάνω κάθε φορά αν κάποιος παίξει με $10 ή κάτι τέτοιο, αλλά θα προσπαθήσω να φροντίσω τους κορυφαίους παίκτες μου και να τους δώσω επιστροφή χρημάτων στο παιχνίδι τους, γιατί για παράδειγμα αυτό το άτομο κατέθεσε $368 και είχε 7 με $791 σε παιχνίδι. Και σε αυτό το καζίνο πληρώνομαι με βάση το ποσό του παιχνιδιού που έχει ένας παίκτης, βασισμένο στο μέσο θεωρητικό πλεονέκτημα του καζίνο σε κάθε περιστροφή αν παίζουν φρουτάκια. Ωστόσο, αυτό είναι το εκπληκτικό με αυτό το καζίνο, είναι ότι τα πρωτότυπα Duel, αυτά τα παιχνίδια εδώ, Zarya, Blackjack, Plinko, Crash, Narkes, Beef και ή το Beef είναι 99,2%, αλλά το Keno και η ρουλέτα κάστρου, όλα αυτά έχουν 100% απόδοση στον παίκτη. Οπότε στην πραγματικότητα δεν παίρνω καμία προμήθεια όταν παίζετε αυτά τα παιχνίδια, γιατί το 100% των χρημάτων που μπαίνουν σε αυτά τα παιχνίδια επιστρέφουν στους παίκτες. Και αυτό συμβαίνει γιατί προσπαθούν να προσελκύσουν νέους παίκτες σε αυτό το καζίνο αυτή τη στιγμή. Ξεκίνησε πέρυσι, είναι αρκετά δημοφιλές. Μπορείτε να δείτε ότι υπάρχουν πάνω από 800 άτομα στο ζωντανό chat τους αυτή τη στιγμή. Ήταν στα 900 νωρίτερα, οπότε είναι πολύ δραστήριο. Και ένα από τα καλά χαρακτηριστικά είναι ότι δεν έχει όρια ανάληψης και διατηρούν το δικαίωμα επαλήθευσης ταυτότητας αν λάβουν αίτημα από κυβερνητική υπηρεσία. Ωστόσο, στις περισσότερες περιπτώσεις δεν ζητούν επαλήθευση ταυτότητας και οι αναλήψεις παίρνουν μόνο περίπου 20 δευτερόλεπτα και αυτό είναι σοβαρά άμεση ανάληψη. Έχει Hacksaw, έχει Pragmatic Play, έχει πολλές εξαιρετικές επιλογές και δεν χρειάζεστε VPN για να το προσπελάσετε στις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά συνιστώ να χρησιμοποιήσετε VPN για να έχετε πρόσβαση σε περισσότερα παιχνίδια. Και μετά θα χρειαστείτε VPN για να έχετε πρόσβαση στα αθλητικά, γιατί αν πάτε στα αθλητικά χωρίς VPN θα λέει πρόσβαση περιορισμένη, αλλά χρειάζεστε απλά ένα VPN για να μπείτε σε αυτή τη σελίδα. Υπάρχουν μερικοί πάροχοι παιχνιδιών που δεν απαιτούν VPN για πρόσβαση, μπορείς να το δοκιμάσεις όσο θέλεις. Αλλά έχει μια πραγματικά εξαιρετική επιλογή παιχνιδιών, άμεσες αναλήψεις και απλή εγγραφή. Δεν χρειάζεται καν να τους δώσεις το ηλεκτρονικό σου ταχυδρομείο αν δεν θέλεις. Απλά διαλέγεις ένα όνομα χρήστη. Δεν χρειάζεται να δώσεις τηλέφωνο, ούτε το όνομά σου, ούτε διεύθυνση κατοικίας. Οπότε μπορείς να παίξεις με ιδιωτικότητα, εκτός αν ζητήσουν ταυτοποίηση, αλλά συνήθως δεν το κάνουν. Γεια σου.